από τις εξελίξεις και προς σεβασμό προς την δουλειά της κυρίας Ολκίνα, αλλά και όλους αυτούς που προσπαθούν να μας βοηθήσουν σε αυτή την προσπάθεια, να αναμένουμε να δούμε τα αποτελέσματα και στη συνέχεια θα τοποθετηθούμε. Προφανώς η κυρία Ολκίνη σας ανέφερε κάποιες σκέψεις της για κάποια άλλα βήματα προκειμένου να ανοίξει ένας διάλογος. Είχα μια μακρά και επικοδομητική συζήτηση με την κυρία Ολκίνη. Μου ανέφερε κάποιες ιδέες, ανέφερα κάποιες ιδέες και η προσπάθειά της συνεχίζεται. Δεν θέλω να τοποθετηθώ επειδή ο κύριος Τσαντάρ έκανε τις συγκεκριμένες δηλώσεις. Δεν είμαι εδώ και δεν πιστεύω ποτέ ότι θα έχουμε πρόοδο στο Κυπριακό μέσα από δημόσιες δηλώσεις ή επικοινωνιακές προσεγγίσεις. Επαναλαμβάνω, ας την αφήσουμε την κυρία Ολκή. Συνεχίζει, είναι εδώ στην Κύπρο. Επιχειρούν και θέλω να το αναγνωρίσω. Είναι σημαντικές και οι επαφές που προηγήθηκαν της καθόδου της στην Κύπρο. Γίνονται προσπάθειες, να αναμένουμε να δούμε το τελικό αποτέλεσμα και μετά θα τοποθετηθούμε υπεύθυνα και συνολικά. Θέσεις, ιδέες, προτάσεις που ενδεχομένως να αποτελούν και υπέρβαση και δεν ξέρω, είμαστε έτοιμοι για υπέρβαση? Καμία υπέρβαση. Δεν τίθεται από κανένα θέμα υπέρβαση σε σχέση με το συμφωνημένο πλαίσιο λύσης. Από εκεί και πέρα δεν μπορώ να αντιληφθώ, θέλω να το επαναλάβω, πως κάποιος δεν μπορεί να καθίσει σε ένα τραπέζι να συζητήσει. Αλλά επαναλαμβάνω, συνεχίζεται η προσπάθεια, ας μην, αν θέλετε, προκαταλάβουμε το αποτέλεσμα. Έχω δει τις δηλώσεις, δεν είναι θετικές, δεν θέλω να σχολιάσω, δεν θέλω να μιλήσω εκ μέρους του κυρίου Τσαντάρ. Σέβομαι την προσπάθεια που βρίσκεται σε εξέλιξη και αναμένουμε να δούμε τα αποτελέσματα. Ελπίζετε σε κάτι με τη συνάντηση που θα έχει ο κύριος Μητσοτάκης με τον Ερντογάν τη Δευτέρα? Φυσικά ελπίζω. Είχα και επικοινωνία χθες το βράδυ με τον Έλληνα Πρωθυπουργό για το συγκεκριμένο θέμα. Και είναι κάτι που θεωρώ μια συνάντηση του Έλληνα Πρωθυπουργού με τον Τούρκο Πρόεδρο πάντα έχει ένα ιδιαίτερο ενδιαφέρον. Σίγουρα το Κυπριακό θα είναι ανάμεσα στα θέματα που θα συζητηθούν, θα μεταφερθούν κάποια μηνύματα, ειδικότερα από πλευράς του Έλληνα Πρωθυπουργού. Δεν γνωρίζω ποιες είναι οι προθέσεις του Τούρκου Πρόεδρου και ελπίζω και αυτή η συνάντηση να βοηθήσει σε αυτή την προσπάθεια. Η δεδομένη στιγμή, όπως έχουν διαμορφωθεί τα πράγματα, θεωρείτε ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση στο πλαίσιο των ευρωτουρκικών μπορεί να φανεί πιο χρήσιμη σε σχέση με τον Οργανισμό Ηνωμένων Εθνών για την προσπάθεια επανεκκίνησης της διαδικασίας, κύριε Πρόεδρε, και ρίχνουμε το βάρος των ενεργειών μας? Τα Ηνωμένα Έθνη έχουν θέσει το πλαίσιο, σε αυτό το πλαίσιο διεξάγονται όλες οι προσπάθειες, σε αυτό το πλαίσιο θα διεξαχθούν τυχόν συνομιλίες. Από εκεί και πέρα η Ευρωπαϊκή Ένωση διαθέτει όλα εκείνα τα εργαλεία, όλα εκείνα τα μέσα που μπορεί να βοηθήσει καταλυτικά προς την κατεύθυνση επανάξης των συνομιλίων αλλά και συνολικής επίλυσης του Κυπριακού. Η Ευρωπαϊκή Ένωση πρόσφατα με το Ευρωπαϊκό Συμβούλιο, με τη θετική συμβολή της Κυπριακής Δημοκρατίας, η οποία αναγνωρίστηκε, έστειλε ένα θετικότατο μήνυμα προς την Τουρκία, ένα μήνυμα ετοιμότητας για θετικές εξελίξεις. Αν αυτές οι θετικές εξελίξεις θα μετουσιωθούν σε συγκεκριμένες ενέργειες, εξαρτάται αποκλειστικά και μόνο από πλευράς Τουρκίας. Σας ευχαριστώ.